Έχεις νιώσει ποτέ ότι όλοι γύρω σου εξαφανίζονται και μένεις μόνος με το κενό? Τι απομένει όταν η ζωή σου αδειάζει από θόρυβο και ψευδαισθήσεις? Μπορεί η μοναξιά να είναι η πύλη προς την αληθινή σου δύναμη. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μια μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη μοναξιά που δεν καταρακώνει, αλλά ξυπνά. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί όσα ακολουθούν δεν είναι θεωρία. Είναι η αλήθεια που μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου και τη σχέση σου με το σύμπαν. Υπάρχει μια μοναξιά που δεν φέρνει έλλειψη, αλλά καθαρότητα. Όταν όλοι οι εξωτερικοί θόρυβοι εξαφανίζονται, μένεις μόνος με τον εαυτό σου και τη μεγαλύτερη δύναμη που υπήρξε ποτέ, την αλήθεια της ύπαρξής σου. Αυτή η σιωπή δεν είναι κενό, είναι χώρος για αφύπνιση, για να ανακαλύψεις ποιος είσαι όταν κανείς δεν σε βλέπει και για να νιώσεις την ενέργεια του σύμπαντος να σε υποστηρίζει με τρόπο που δεν φαντάζεσαι. Ας ξεκινήσουμε. Η μοναξιά που νιώθεις δεν είναι πάντα τιμωρία. Δεν ήρθε για να σε καταρακώσει ή να σου θυμίσει τις απουσίες των άλλων. Ήρθε για να σου δείξει κάτι που ποτέ δεν θα μπορούσες να δεις μέσα στη φασαρία της καθημερινότητας. Υπάρχει μια μορφή μοναξιάς που καθαρίζει τον αέρα, που ξεκαθαρίζει το τοπίο της ψυχής σου. Όταν όλοι οι θόρυβοι και οι προσδοκίες εξαφανίζονται, μένεις μόνος με τον εαυτό σου και το σύμπαν. Και εκεί, μέσα σε αυτό το κενό, εμφανίζεται η αλήθεια. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι που φεύγουν αποτυχημένοι ή κακοί. Κάποιοι απλώς δεν έχουν ρόλο στη συνέχεια του ταξιδιού σου. Η απώλεια δεν είναι τυχαία. Κάθε σχέση που έσβησε, κάθε άνθρωπος που γύρισε την πλάτη, κάθε στιγμή που ένιωσες αόρατος, ήταν μέρος ενός σχεδίου μεγαλύτερου από σένα. Η μοναξιά δεν ήρθε για να σε αφήσει απροστάτευτο. Ήρθε για να σε δείξει ποιος είσαι όταν όλα όσα σε καθόριζαν εξαφανίζονται. Μπορεί να μοιάζει με βαριά σιωπή, με θολό τοπίο γεμάτο κενά, αλλά αυτά τα κενά είναι ιερά. Εκεί ανακαλύπτεις ότι δεν χρειάζεσαι την επιβεβαίωση κανενός. Η αξία σου δεν εξαρτάται από το πλήθος που σε περιβάλλει, ούτε από τα λόγια που ακούγονται. Εκεί, στο κενό, αρχίζεις να αισθάνεσαι τη δύναμη που υπήρχε πάντα μέσα σου, αλλά δεν είχε χώρο να αναπτυχθεί. Η απομόνωση δεν είναι στέρηση. Είναι το πρώτο βήμα προς την ελευθερία. Κάθε στιγμή μοναξιάς είναι μια πρόσκληση να δεις τα ψεύτικα βάρη που κουβαλούσες και να τα αφήσεις πίσω. Η σιωπή γίνεται δάσκαλος, η απουσία γίνεται καθρέφτης και το κενό γίνεται χώρος για να ξαναγεννηθείς. Αν αντέξεις αυτό το βήμα, θα ανακαλύψεις ότι η πραγματική συντροφιά δεν βρίσκεται στον κόσμο γύρω σου, αλλά μέσα σου και στο ίδιο το σύμπαν που σε κρατά. Δεν φτάνουμε πάντα στη μοναξιά με επιλογή. Συχνά η ζωή μας την επιβάλλει. Οι άνθρωποι φεύγουν, οι συνθήκες αλλάζουν, οι σιγουριές διαλύονται και ξαφνικά ανακαλύπτουμε ότι είμαστε μόνοι με τον εαυτό μας και το σύμπαν. Αλλά αυτό το αναγκαστικό κενό δεν είναι τιμωρία, είναι ένα κάλεσμα, μια αόρατη όθηση που μας σπρώχνει προς την αλήθεια μας. Εκεί, όταν όλα όσα γνώριζες και στηρίζονταν εξωτερικά καταραίουν, αναγκάζεσαι να κοιτάξεις τον πυρήνα σου. Πολλοί από εμάς δώσαμε τα πάντα σε άλλους. Κρατήσαμε, στηρίξαμε, αγαπήσαμε χωρίς όρια, μέχρι που το εσωτερικό μας απόθεμα εξαντλήθηκε και το σύμπαν επενέβη. Δεν ήταν για να μας τιμωρήσει, ήταν για να μας ελευθερώσει. Όταν όλα τα στηρίγματα εξαφανίζονται, αναρωτιέσαι ποιος είμαι όταν κανείς δεν με βλέπει, τι αξίζω χωρίς τα επιτεύγματα, τις σχέσεις, την επιβεβαίωση. Και μόνο μέσα σε αυτή την ερώτηση γεννιέται η αφύπνιση.
Αυτή η αφύπνιση δεν αφορά τον εαυτό που έχει συνηθίσει να προσαρμόζεται, να ευχαριστεί, να επιβεβαιώνεται. Αφορά τον βαθύτερο εαυτό, εκείνον που υπάρχει πέρα από την εικόνα, πέρα από το πρέπει και το πώς θα με δουν οι άλλοι. Είναι η στιγμή που συνειδητοποιείς ότι οι απώλειες δεν στέκονται εμπόδιο. Ήταν απαραίτητες για να δεις ποιος πραγματικά είσαι. Η ζωή μας απογυμνώνει για να μας αναδείξει. Η σιωπή που ακολουθεί τον αναγκαστικό διαχωρισμό δεν είναι άδεια, είναι χώρος για να αναπνεύσει η ψυχή. Η αφύπνιση ξεκινά όταν αποδεχόμαστε ότι το να είμαστε μόνοι δεν σημαίνει εγκατάλειψη, σημαίνει προετοιμασία. Και σε αυτόν τον χώρο, μέσα σε αυτή τη σιωπή, αρχίζουμε να ακούμε τον πρώτο αληθινό ήχο, τη φωνή του εαυτού που πάντα υπήρχε, αλλά ποτέ δεν είχε τόλμη να ακουστεί. Όταν η φωτιά της μοναξιάς και της σιωπής ολοκληρώνει το έργο της, μένει κάτι πιο βαθύ από πριν. Δεν μένει κενό, μένει ουσία. Η ψυχή που κάποτε ήταν θαμμένη κάτω από φόβους, προσδοκίες και εξαρτήσεις, τώρα αναδύεται πιο καθαρή, πιο ελεύθερη, πιο δυνατή. Όλα όσα νόμιζες ότι σε καθόριζαν, οι επιτυχίες, οι σχέσεις, οι επιβεβαιώσεις των άλλων, χάνουν την εξουσία τους πάνω σου. Εκείνο που μένει είναι η εσωτερική σου δύναμη, η ίδια που υπήρχε πάντα, αλλά ποτέ δεν είχε χώρο να εκφραστεί. Η ουσία σου ξαναγεννιέται όταν αντιλαμβάνεσαι ότι δεν χρειάζεσαι κανέναν άλλο για να επιβεβαιώσει την αξία σου. Η δύναμη που αποκτάς δεν προέρχεται από το να επιβάλλεσαι ή να κερδίζεις το βλέμμα των άλλων. Προέρχεται από την παρουσία σου, από την ικανότητα να στέκεσαι ολόκληρος μέσα στη σιωπή, χωρίς να αναζητάς επιβεβαίωση. Κάθε στιγμή μοναξιάς που φαινόταν πονετική τώρα αναγνωρίζεται ως αναγκαία. Κάθε απώλεια, κάθε απομάκρυνση, κάθε πόνος έγινε μέρος της μίλευσης της ουσίας σου. Στην αναγέννηση αυτή η αληθινή σου ύπαρξη αναλαμβάνει πρωτοβουλία. Δεν χρειάζεται να φωνάξεις για να ακουστείς. Η παρουσία σου μιλάει από μόνη της. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς να αποδείξεις τι αξίζεις. Η αξία σου γίνεται εμφανής σε κάθε κίνηση, σε κάθε σιωπηλή ανάσα. Η σιωπή που κάποτε φαινόταν άδεια τώρα πάλεται με δύναμη και καθαρότητα. Ανακαλύπτεις ότι η ουσία σου δεν ήταν ποτέ χαμένη. Απλώς περίμενε τη στιγμή που θα αδειάσουν όλα τα περιτά για να μπορέσει να φανεί. Και όταν η ψυχή ξαναγεννιέται, δεν είναι μόνο πιο δυνατή, είναι και πιο σοφή, πιο ήρεμη, πιο συνδεδεμένη με τον εαυτό της και με το σύμπαν που την περιβάλλει. Στην αναγέννηση αυτή, η μοναξιά μεταμορφώνεται από δοκιμασία σε δώρο και η ζωή αποκτά ένα βάθος που δεν μπορεί να επιτευχθεί με τίποτα άλλο παρά μόνο με το να στέκεσαι μόνος, αληθινός και πλήρης. Μέσα στη σιωπή της μοναξιάς ανακαλύπτουμε κάτι που δεν θα μπορούσαμε να δούμε αλλιώς. Τις ψευδαισθήσεις που μας κρατούσαν δεμένους, όλα εκείνα τα βάρη που κουβαλούσαμε, οι ρόλοι που υποχρεωθήκαμε να παίξουμε, οι προσδοκίες που προσπαθούσαμε να εκπληρώσουμε, οι ταυτότητες που σχηματίσαμε για να γίνουμε αποδεκτοί, αρχίζουν να λιώνουν σαν μέταλλο σε φωτιά. Η διαδικασία αυτή δεν είναι εύκολη ούτε άνετη. Είναι σαν να τοποθετείς τον εαυτό σου σε φούρνο, όχι για να σε καταστρέψει, αλλά για να σε καθαρίσει από ό,τι δεν ανήκει στην αληθινή σου φύση. Κάθε απώλεια που ένιωσες, κάθε άνθρωπος που έφυγε, κάθε στιγμή που ένιωσες αόρατος, ήταν μία προετοιμασία για αυτό το κάψιμο. Η ζωή δεν αφήνει τίποτα να παραμείνει άχρηστο. Οι σχέσεις που δεν σε ενίσχυαν, οι καταστάσεις που σε περιορίζαν, οι υποχρεώσεις που σε άδειασαν, όλα υποχωρούν μπροστά στη φωτιά της αλήθειας. Δεν είναι τιμωρία, είναι μεταμόρφωση. Σε αυτή τη διαδικασία η ψυχή σου καθαρίζεται από την εξάρτηση, από την ανάγκη να είσαι αυτό που περιμένουν οι άλλοι. Αποκαλύπτεται η ουσία σου, η παρουσία που υπήρχε πάντα, αλλά ήταν θαμμένη κάτω από στρώματα επιβεβαίωσης και φόβου. Αυτό που φαίνεται ως κενό δεν είναι απώλεια, είναι χώρος για κάτι πιο αληθινό να αναδυθεί. Και καθώς η φωτιά δουλεύει,
Συνειδητοποιείς ότι η διαδικασία δεν σε αφήνει πιο αδύναμο, σε κάνει πιο δυνατό. Δεν χάνεις τον εαυτό σου, τον βρίσκεις. Κάθε φλόγα καίει το ψευδές, αλλά αναδεικνύει την αλήθεια. Και όταν η διαδικασία ολοκληρωθεί, η σιωπή που κάποτε φαινόταν βαριά, τώρα πάλεται με καθαρότητα, έτοιμη να αποκαλύψει το δυναμικό που υπήρχε πάντα μέσα σου. Η αναγέννηση της ουσίας δεν τελειώνει εκεί που σταματούν οι προσπάθειες ή οι αγώνες. Η αληθινή δύναμη ξεκινά όταν μαθαίνεις να αφήνεις. Όχι από αδυναμία, όχι από απάθεια, αλλά από μια βαθιά συνειδητή κατανόηση ότι η ζωή ποτέ δεν υπήρξε υπό τον πλήρη έλεγχό σου. Όταν σταματάς να αντιστέκεσαι σε ό,τι δεν μπορείς να αλλάξεις, ανοίγεις χώρο για κάτι μεγαλύτερο να δράσει μέσα σου. Αυτό δεν είναι παράδοση στην ήττα. Είναι ευθυγράμμιση με μία δύναμη που πάντα υπήρχε, αλλά ποτέ δεν άφησες να λειτουργήσει. Η κοινωνία μας διδάσκει ότι η δύναμη είναι έλεγχος, επιβολή, κυριαρχία. Αλλά η αληθινή δύναμη δεν επιβάλλεται, ακτινοβολή. Είναι η ικανότητα να στέκεσαι γυμνός από προσδοκίες, γεμάτος πίστη στο άγνωστο και να αφήνεις τη ζωή να σε οδηγήσει χωρίς φόβο. Όταν σταματάς να πιέζεις, όταν χαλαρώνεις την ανάγκη να κρατάς τα πάντα υπό έλεγχο, ανακαλύπτεις ότι η ροή δεν σε παρασύρει, σε σηκώνει. Δεν σε περιορίζει, σε ελευθερώνει. Η συνειδητή παράδοση γίνεται εργαλείο καθαρότητας. Όταν αφήνεις να φύγουν όσα δεν σε υπηρετούν, η ψυχή σου ξαναβρίσκει τη θέση της στον κόσμο και στο σύμπαν. Το άγχος για αποτέλεσμα υποχωρεί. Η επιδίωξη για αναγνώριση εξανεμίζεται. Αυτό που μένει είναι η βαθιά γνώση ότι η αξία σου δεν εξαρτάται από εξωτερικά στοιχεία, βασίζεται στη σύνδεση με τον εαυτό σου και με το απεριόριστο. Η δύναμη της παράδοσης δεν είναι παθητικότητα, είναι δράση που προέρχεται από το κέντρο της ύπαρξης. Κάθε φορά που αφήνεις τον έλεγχο, η ζωή γίνεται καθρέφτης της αλήθειας σου. Κάθε φορά που εμπιστεύεσαι, η σιωπή μιλά και η ουσία σου λάμπει. Και τότε καταλαβαίνεις, η μεγαλύτερη δύναμη δεν είναι το να κρατάς, είναι το να αφήνεις, να εμπιστεύεσαι, να ρέεις μαζί με τη ζωή, αντί να την πολεμάς. Αφού αφήσεις ό,τι δεν σε υπηρετεί και εμπιστευτείς τη ροή της ζωής, εμφανίζεται κάτι πιο λεπτό αλλά πιο ισχυρό, η χάρη. Δεν είναι κάτι που κερδίζεται, δεν έρχεται με προσπάθεια ή έλεγχο. Είναι η δύναμη που γεμίζει τα κενά, εκεί που κάποτε υπήρχε πόνος, απώλεια ή αβεβαιότητα. Η χάρη δεν λύνει τα προβλήματα, τα μεταμορφώνει. Δεν σβήνει τις πληγές, τις κάνει χώρους που λάμπει η αλήθεια. Κάθε ρογμή μέσα σου, κάθε στιγμή αδυναμίας, κάθε πτώση γίνεται πύλη για κάτι μεγαλύτερο. Η απουσία που κάποτε σου φαινόταν βαριά, τώρα γίνεται το μέρος όπου η ψυχή σου αναδομείται με ακρίβεια και σοφία. Η χάρη δεν έρχεται για να καλύψει τις ρογμές, αλλά για να τις φωτίσει, να τις γεμίσει με παρουσία, να τις κάνει ιερό χώρο για το καινούριο. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος ή να έχεις όλα υπό έλεγχο. Η χάρη εμφανίζεται γιατί άφησες χώρο για να δράσει. Είναι παρούσα όχι όταν είσαι δυνατός, αλλά όταν είσαι γυμνός, αυθεντικός και έτοιμος να δεχτείς αυτό που προκύπτει. Σε αγκαλιάζει στον πόνο, σε σταματάει από την προσπάθεια να καταλάβεις τα πάντα και σου λέει σιωπηλά αλλά ξεκάθαρα: δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα για να αξίζεις, είσαι ήδη αρκετός. Η ουσία αυτής της δύναμης είναι ότι μετατρέπει τη μοναξιά, τον πόνο και τη σιωπή σε ένα εργαλείο μεταμόρφωσης. Αυτό που κάποτε ένιωθες σαν απώλεια, τώρα γίνεται δώρο. Κάθε εμπειρία που νόμιζες ότι σε απομάκρυνε από τον εαυτό σου, σε φέρνει πιο κοντά στην αυθεντική ύπαρξή σου. Η χάρη γεμίζει τα κενά, όχι για να σε αλλάξει, αλλά για να σε αποκαλύψει, για να δεις ότι η δύναμη που ψάχνεις ήταν πάντα εκεί, κρυμμένη πίσω από την αντίσταση, τις πληγές και τις προσδοκίες.
Όσα έζησες σε σιωπή μέσα στη φωτιά και την αφήγηση της μοναξιάς δεν ήταν χαμένα. Κάθε βράδυ αμφιβολίας, κάθε στιγμή που ένιωθες μόνος, κάθε απόγνωση και κάθε απώλεια ήταν μέρος μιας αόρατης αρχιτεκτονικής. Η ζωή δεν χτίζει το είναι μας με βιασύνη ή με φανφάρες. Χτίζει αργά, σιωπηλά, με ακρίβεια που μόνο η ίδια καταλαβαίνει. Το ίδιο κάνει και το σύμπαν με τον εσωτερικό μας χώρο. Η μοναξιά και η σιωπή δεν είναι κενά, είναι θεμέλια. Κάθε απώλεια ήταν σαν πέτρα που έπεσε στο έδαφος, κάθε δυσκολία σαν λάσπη που σφίγγει τα θεμέλια. Και μέσα σε αυτό το απαρατήρητο έργο η ψυχή σου παίρνει μορφή. Κάθε πόνος, κάθε μάθημα που ένιωσες ως βάρος, τώρα γίνεται δομικό στοιχείο για κάτι που δεν μπορεί να κλονιστεί. Η δύναμη που αναδύεται δεν είναι επιφανειακή, είναι η ουσία σου που αποκτά μορφή και συνείδηση. Η αόρατη αρχιτεκτονική λειτουργεί χωρίς δημόσια αναγνώριση. Δεν χρειάζεται χειροκρότημα, δεν χρειάζεται να φαίνεται στους άλλους. Κάθε σιωπηλή νύχτα, κάθε στιγμή υπομονής, κάθε εμπιστοσύνη στο άγνωστο, κάθε αφήγηση μέσα στη σιωπή, είναι τούβλα που τοποθετούνται με ακρίβεια. Το αποτέλεσμα είναι ένα εσωτερικό κτίριο, ανθεκτικό, σταθερό, ικανό να αντέξει καταιγίδες που άλλοτε θα σε έριχναν. Το εκπληκτικό είναι ότι όταν το δομικό αυτό έργο ολοκληρωθεί, φαίνεται φυσικό, αυτονόητο. Δεν χρειάζεται να φωνάξεις «Είμαι έτοιμος». Η παρουσία σου μιλά από μόνη της. Κάθε κίνηση, κάθε σιωπηλή ανάσα, κάθε ήρεμη στιγμή γίνεται μαρτυρία της δύναμης που χτίστηκε στα κρυφά. Κανείς δεν την βλέπει, αλλά όλοι την αισθάνονται. Η αόρατη αρχιτεκτονική σου σε καθιστά ακλόνητο, γιατί ό,τι είναι χτισμένο σε σιωπή και φωτιά δεν μπορεί να καταρρεύσει. Αυτή είναι η ουσία του να περνάς μέσα από τη μοναξιά και την σιωπή. Η ζωή σε διδάσκει να χτίζεις, χωρίς να βλέπεις το αποτέλεσμα, να εμπιστεύεσαι τη διαδικασία και να καταλαβαίνεις ότι η πραγματική δύναμη δεν χρειάζεται κοινό για να υπάρξει. Και όταν η αρχιτεκτονική αυτή ολοκληρωθεί, ό,τι έχει χτιστεί μέσα σου θα μιλήσει από μόνο του, αθόρυβα αλλά αναπόφευκτα. Όταν η σιωπή, η φωτιά και η αόρατη αρχιτεκτονική ολοκληρώσουν το έργο τους, μένει κάτι που δεν μπορεί να αγνοηθεί, η παρουσία. Δεν είναι η παρουσία που απαιτεί προσοχή ή επένους, είναι η παρουσία που απλώς υπάρχει και γεμίζει τον χώρο γύρω της χωρίς προσπάθεια. Είναι η δύναμη που δεν βασίζεται στο να επιβάλλεις, να πείθεις ή να κερδίζεις, αλλά στο να είσαι αυθεντικός, πλήρης και ακλόνητος μέσα στη σιωπή σου. Αυτή η δύναμη δεν φωνάζει, ακτινοβολεί. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις κάτι. Η ίδια η ύπαρξή σου αρκεί. Όλα όσα σε σημάδεψαν, η μοναξιά, οι αποχωρήσεις, οι σιωπηλές νύχτες, οι φλόγες που σε καθάρισαν, τώρα εμφανίζονται ως βάρος που μετατράπηκε σε βάθρο. Κάθε εμπειρία που νόμιζες ότι σε έσπασε, τώρα σε στηρίζει. Κάθε πληγή που φοβόσουν να δείξεις, τώρα γίνεται ο φάρος που φωτίζει την αλήθεια σου. Η αληθινή δύναμη δεν έρχεται από εξωτερικές συνθήκες. Έρχεται από την ικανότητα να στέκεσαι γυμνός από ψευδαισθήσεις, χωρίς ανάγκη να αποδείξεις τίποτα και να αφήνεις το φως σου να ακτινοβολεί. Όταν η ζωή σε δοκίμασε και εσύ δεν έφυγες, όταν άφησες το σύμπαν να δουλέψει χωρίς αντίσταση, τότε η δύναμη γίνεται εμφανής. Δεν χρειάζεται να πολεμάς. Δεν χρειάζεται να κυνηγάς. Αρκεί να στέκεσαι και να είσαι. Αυτή η παρουσία μεταμορφώνει το χώρο γύρω σου. Όταν μπαίνεις σε ένα δωμάτιο δεν χρειάζεται να φωνάξεις για να ακουστείς. Η ουσία σου μιλάει για σένα. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις αξία. Η αξία σου είναι εμφανής σε κάθε κίνηση, σε κάθε σιωπηλή ανάσα. Και αυτό που κάποτε νόμιζες ότι ήταν αδυναμία, η μοναξιά, η απώλεια, η σιωπή, τώρα γίνεται η πηγή της δύναμής σου, η ακτινοβολία που δεν μπορεί να παραβλέψει κανείς. Η αληθινή δύναμη δεν είναι θόρυβος, ούτε επιβολή. Είναι η σιγουριά που αποκτάς όταν όλα γύρω αλλάζουν και εσύ μένεις ολόκληρος, αμετάβλητος και συνδεδεμένος με την ουσία σου. Κάθε βήμα που κάνεις τώρα δεν είναι προσπάθεια.
Είναι η φυσική εκδήλωση αυτού που έχει χτιστεί σιωπηλά μέσα στη φωτιά και τη χάρη. Και η παρουσία σου γίνεται μαρτυρία ότι η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται έξω, βρίσκεται μέσα, σε ό,τι δεν μπορεί να χαθεί, σε ό,τι δεν μπορεί να σπάσει. Όλα όσα πέρασες, η μοναξιά, η φωτιά, η παράδοση, η χάρη δεν σε άφησαν άδειο, σε διαμόρφωσαν. Η μεταμόρφωση που ξεκίνησε στις πιο σκοτεινές σου στιγμές ολοκληρώνεται τώρα με μία σιωπηλή αλλά αδιαμφισβήτητη ισχύ. Δεν είναι η ισχύ των δυνατών φωνών ή των εντυπωσιακών επιτυχιών, είναι η ισχύς που υπάρχει στο βάθος, στα θεμέλια της ύπαρξής σου, εκεί που κανείς δεν μπορεί να εισχωρήσει. Η σιωπηλή ισχύς αναγνωρίζει τη ζωή ως ροή και όχι ως μάχη. Δεν αναζητά τον έλεγχο, δημιουργεί χώρο για το αναπόφευκτο, για ό,τι είναι μεγαλύτερο από σένα να εκδηλωθεί μέσα σου. Κάθε πόνος που ένιωσες, κάθε νύχτα αβεβαιότητας, κάθε φλόγα που σε καθάρισε, τώρα έχει γίνει μέρος μιας εσωτερικής δομής που δεν κλονίζεται. Η ψυχή σου έχει αποκτήσει σταθερότητα, όχι με προσπάθεια, αλλά με το πέρασμα από τη σιωπή και την εμπιστοσύνη. Δεν χρειάζεται να φωνάξεις για να ακουστείς. Η παρουσία σου μιλά με τη δύναμη της ουσίας. Ό,τι άλλο χρειαζόταν να διδάξεις ή να αποδείξεις έχει ήδη αποκαλυφθεί μέσα στη σιωπή. Κάθε βήμα που κάνεις τώρα φέρει βαρύτητα όχι επειδή θέλεις να εντυπωσιάσεις, αλλά επειδή αντικατοπτρίζει ό,τι έχεις μιλευτεί στο κρυφό. Οι άλλοι μπορεί να μην καταλαβαίνουν τη διαδρομή σου, αλλά την αισθάνονται. Και αυτή η αίσθηση είναι πιο ισχυρή από οποιοδήποτε λόγο ή επίτευγμα. Η ολοκλήρωση της μεταμόρφωσης δεν είναι στιγμή θριάμβου, είναι μια ήσυχη αναγνώριση της ουσίας σου. Κάθε πληγή, κάθε ρογμή, κάθε απώλεια έχει γίνει δομικό στοιχείο της παρουσίας σου. Τώρα δεν είσαι πια εκείνος που παλεύει να επιβιώσει ή να αποδείξει την αξία του. Είσαι η ίδια η αξία, αδιαπραγμάτευτη, ακλόνητη και αόρατα ισχυρή. Η σιωπηλή ισχύ σου δεν απαιτεί κοινό ούτε επιβεβαίωση, αρκεί να ξέρεις ότι είσαι ολόκληρος, αληθινός και πλήρως συνδεδεμένος με την ουσία σου. Κάθε θύελλα, κάθε απώλεια που θα ακολουθήσει, πλέον σε βρίσκει στέρεο. Έχεις περάσει τη φωτιά, έχεις αφαιθεί στη χάρη, έχεις αναγεννηθεί και τώρα η σιωπηλή σου ισχύς ακτινοβολεί αβίαστα, όχι για να κυριαρχήσεις, αλλά για να υπάρξεις πλήρως όπως ήσουν πάντα προορισμένος. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.